ικανότητα. Και σας ευχαριστώ. Ο αυτοδιοικητικός χάρτης φέρνει εναλλύτερη περιοχή και γινόμαστε όλοι μαζί ένας ενιαίος δήμος. Δύσκολο εδώ και να συνθέσουμε μια ομάδα η οποία θα αγωνιστεί και θα προσπαθήσει να ξεπεραστούν τα αδιέξοδα. Ένα συνδυασμό που εσείς υποδείξατε. Κινηθήκαμε ανάμεσά σας και συνθέσαμε μια ομάδα, ένα συνδυασμό για να προχωρήσουμε μπροστά και να αγωνιστούμε για τον τόπο μας. Αυτό το συνδυασμό των άξιων ανθρώπων, των ικανών καταξιώσουμε τον τόπο μας, να δουλέψουμε και να δώσουμε προοπτική. Αυτό το συνδυασμό παρουσιάζω σήμερα εδώ ανάμεσά σας, όλους εσάς που αγωνίζεστε κάθε αυτοδιοικητικού. Εσείς που ξέρετε, σπίτιες μπορούν να γίνουν αλλιώς. Η νέα γενιά μπορεί να ελπίσει, γιατί ο καθένας από τη θέση του μπορεί να δουλέψει, μπορεί να εισηγηθεί, μπορεί να έχει σύνορα. Είναι μια ομάδα που δεν μπορεί κανείς να την πλήξει. Δεν μπορεί κανείς. Και έτσι θα συνεχίσουμε μαζί σας, στον δρόμο που εσείς θα πορεύεστε και θα δουλέψαμε. Και η υπόσχεση όλων σε όλους μας αποδείξαμε ότι τίποτε δεν είναι ακατόρθωτο. Μπορέσαμε περιοχές απομακρυσμένες, οι οποίες είχαν προβλήματα και δυσκολίες, να αποκτήσουν φωνή. Με το όραμά μας να δώσουμε πνοή και να γίνουν γνωστές οι περιοχές μας σε όλη την Ελλάδα. Αυτό είναι το όραμά μας και για την Εορδαία. Μια μεριά, ένας τόπος της Ελλάδος που θα γίνει πανελλήνια γνωστός, ένας τόπος που θα είναι περήφανοι οι Πτολεμαϊδιώτες, ένα τόπο άνετο και ένα καλό μέλλον. Αυτό το χρέος το ποιήσουμε με τον καλύτερο τρόπο. Να καλά, σας ευχαριστώ. Για των τοπικών συμβουλίων, τους υποψήφιους τοπικούς συμβούλους που θα κρατήσουν ζωντανά τα χωριά της Εορδαίας. Μαζί με εμάς ευχαριστούμε για τον αγώνα σας, ευχόμαστε και εμείς καλή πορεία και με τιμή.